Η υφιστάμενη κατάσταση στον οικισμό του λιτοφόρου επιτρέπει το αστικό κτέλ να κάνει όλη τη διαδρομή μέσα στον οικισμό, να ανεβαίνει στην πλατεία επάνω, να στρίβει και μετά να παίρνει πάλι στον δρόμο της επιστροφής. Έχει παρατηρηθεί ότι αυτή η κατάσταση δημιουργεί σοβαρά προβλήματα, ιδιαίτερα τους μήνες που έχουμε αυξημένη κίνηση και κυρίως τα Σαββατοκύριακα και σε πάρα πολλές περιπτώσεις στην πλατεία δημιουργείται ποτηλιάρισμα εξαιτίας του γεγονότος ότι το λεωφορείο δεν μπορεί να γυρίσει, δεν είναι κινητοποιημένο και από εκεί και πέρα αρχίζουν οι εντάσεις, οι τριβές κτλ. Τέτοια πάρα πολλά παράπονα έγιναν αποδεκτά, έγιναν στην δημοτική αστυνομία. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις κλήθηκε η ελληνική αστυνομία να παρέμβει για να μπορέσει να αποκαταστήσει το κυκλοφοριακό αυτό φόρτο εκεί πέρα και προτείνουμε, τώρα που ιδρύθηκε ο νέος κόμβος εδώ πέρα και είναι και μεγάλος, να διώξουμε. Και βεβαίως αυτό έγινε και σε συνεννόηση με το κτέλ, μίλησα εγώ με τον πρόεδρο του κτέλ, δεν έχει καμία αντίρρηση. Μιλήσαμε λοιπόν με τη δημοτική αστυνομία, μιλήσαμε με το Δυτικό Συμβούλιο. Προτείνουμε λοιπόν η αναστροφή του λεωφορείου να γίνεται εδώ και η στάση της πλατείας εκεί που ήταν και δημιουργούσε και το πρόβλημα και η στροφή και η στάση να μεταφερθεί απέναντι από το Δημαρχείο, κάτω από τη Vodafone, όχι μπροστά στη Vodafone, κάτω από τη Vodafone, που είναι το κατάστημα το λόγο από πάνω. Εκεί λοιπόν να γίνει μετά την αναστροφή η στάση ώστε να αποβιβάζεται ως τελικός προορισμός η επιβάτηση οι οποίοι στο όχημα πάνω στο λεωφορείο. Με αυτόν τον τρόπο θα απεγκλωβίσουμε πάρα πολλά μεγάλα φορτία τα οποία δημιουργούνται στην κεντρική μας πλατεία και πάρα πολλές εντάσεις. Η απόσταση από εδώ μέχρι εκεί είναι 100 μέτρα, ουσιαστικά πρόκειται για το ίδιο σημείο, δεν είναι σημείο που είναι μακριά, ώστε να εξυπηρετηθούν και οι δημότες μας οι οποίοι προσεγγίζουν στο λιτόφορο, το τοπικό πάνω μέρος του οικισμού με τα πόδια. Προτείνω λοιπόν στο σώμα να κάνει αποδεκτή την εισήγηση και της Δημοτικής Αστυνομίας και του Τοπικού Συμβουλίου και βεβαίως του Δημοτικού Συμβουλίου να αποφασίσει και να δούμε αυτό το πράγμα πώς θα λειτουργήσει. Να το επαρεκτιμήσουμε ύστερα από ένα χρόνο. Να το περάσει ένα καλοκαίρι, να δούμε πώς θα πάει, να δούμε τι αποτελέσματα θα μας δώσει, διότι σήμερα εκτιμούμε ότι αυτό το πράγμα θα γίνει έτσι, αλλά σίγουρα ξέρουμε ότι δημιουργείται πρόβλημα επάνω. Όπως καταφέραμε να διώξουμε τα λεωφορεία από εδώ και να τα πάμε παραπέρα και έχουμε σημαντική βελτίωση, ενώ τα τουριστικά λεωφορεία, σημαντική βελτίωση σε αυτό το κομμάτι, έτσι προτείνουμε λοιπόν να δούμε αυτό το πράγμα και εδώ είμαστε να το επερεκτιμήσουμε, αν δούμε ότι κάτι δεν περπατάει καλά ή εν πάση περιπτώσει αυτή η εκτίμηση που κάναμε ενδεχομένως να θέλει βελτίωση. Καλό το σώμα λοιπόν να υπερψηφίσει. Εκτιμώ κύριε Δήμαρχε ότι μια τέτοια αλλαγή προϋποθέτει τρία σημαντικά για μένα. Ένα είπατε είναι το κτέλ, συμφωνώ, που συμφωνούν. Η δεύτερη είναι θεωρώ ότι αν υπάρχει κυκλοφοριακή μελέτη και η τρίτη είναι αν ρωτήθηκε η αστυνομία. Ποια είναι η γνώμη, θεωρώ ότι είναι τρία πράγματα τα οποία είναι βασικά για να γίνει μια τέτοια διαφορά κατά τη δική μου άποψη. Λοιπόν, το κτέλ ρωτήθηκε, τα είπαμε έτσι. Κυκλοφοριακή μελέτη δεν χρειάζεται, δεν είναι προαπαιτούμενο, διότι δεν ρυθμίζεται την κυκλοφορία, δεν κάνουμε μονόδρομους ή αλλάζουμε οτιδήποτε άλλο. Η ελληνική αστυνομία ρωτήθηκε και είπε ότι είναι θέμα της δικιάς σας δημοτικής αστυνομίας. Και τα τρία λοιπόν έχουν απαντηθεί στο μέτρο που χρειαζόταν και από εκεί και πέρα επαναλαμβάνω ακόμη μια φορά. Η κατάσταση είναι δύσκολη σήμερα, θα τη δούμε, ποτέ δεν ξέρεις αν αυτά τα πράγματα λειτουργήσουν όπως εκτιμάσαι ότι θα λειτουργήσουν και θα εκτιμήσουμε την κατάσταση. Εκτιμήσαμε εδώ τα λεωφορεία και σωστά τα εκτιμήσαμε, έχει ξεμπλοκάρει η κατάσταση, γίνεται επιβίβαση και φεύγουν και θα το εκτιμήσουμε στα πέρα χρόνια. Θέμα ασφάλεια στη δεξιά στροφή που είχαμε και ατυχήματα εκεί, σε περίπτωση που έχει στάθμευση το λεωφορείο εκεί. Πού υπάρχουν τέτοια θέματα και στην πλατεία, εκεί που υπάρχει ασφάλεια. Και κάτω που τελειώνει απέναντι υπάρχει δρόμος, υπάρχει ασφάλεια. Και στο πάρκο που σταματάει απέναντι από το. Εκεί που κάνει τη στάση του πάρκου, τη γνωστή στάση του πάρκου, μόνο μια στάση έχει χαρακτηριστικά κάτω. Όμως η περίπτωση του λεωφορείου που σταματάει εκεί δεν έχει ορατότητα. Το κτέλ ζήτησε αυτά τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, αυτές τις αποφάσεις. Εγώ σήμερα δεν το φέρνω το θέμα έτσι, το φέρνω επειδή έχουν εξεταστεί όλα αυτά τα χαρακτηριστικά.
Η δικιά μας η πρόταση είναι ότι το θέμα 15, 18, 19 και 31 είναι αλληλένδετο. 15, 18, 19 και 31 είναι της αλληλένδετα. Θα πρέπει και να γίνει αναβολή των θεμάτων και να υπάρχει συνελέξια. Δεν φταίει το λεωφορείο στην πλατεία, φταίει το αυτοκίνητο που παρκάρει. Το ίδιο που παρκάρει και στο Μικέλα απέναντι. Τι θα γίνει? Πού είναι και η αστυνομία απέναντι? Δεν υπάρχουν παρκάρει να γίνει εκεί. Δεν θα παρκάρουν. Να μην παρκάρουν και πάνω άμα είναι. Είναι και η διαμόρφωση της τελικής πλατείας. Είναι εδώ για αναμόρφωση και εξοραϊσμό. Δεν υπάρχουν. Θα το συζητήσουμε τότε. Το 31. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Η δικιά μας η πρόταση είναι αυτή. Δεν μπορεί να γίνει έτσι. Και είναι απώλεια για τα υπόλοιπα. Τώρα, γιατί χωρίστηκαν, είναι άλλο. Κύριε Δημάρχη, αυτό γίνεται όλο τώρα επειδή ασυνείδητοι παρκάρουν δεξιά και αριστερά εκεί και δεν μπορεί να έχει η κυκλοφορία του λεωφορείου να γίνει με ασφάλεια και των. Αυτό γίνεται γιατί οι αστυνόμες της κεντρικής πλατείας δεν είναι επαρκείς. Η ΜΕΝ Δημοτική Αστυνομία έχει 2 άτομα τα οποία δεν είναι δυνατόν να απασχολούνται συνέχεια στην κεντρική πλατεία. Η ΔΕ Ελληνική Αστυνομία έχει ένα περιπολικό, το οποίο περιπολικό δεν είναι πάντα διαθέσιμο να αστυνομεύει αυτή την ενότητα. Το θέμα που βάλαμε με τα κολονάκια λειτουργήσε όσον αφορά τον δρόμο. Η πλατεία όμως, εξαιτίας του γεγονός ότι το λεωφορείο μπλοκάρει και μπλοκάρει άκαλα, δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα. Έχουμε λοιπόν καθημερινά παράπονα στην Δημοτική Αστυνομία, ιδιαίτερα τις μέρες και ώρες εχμής και πάρα πολλές εντάσεις. Εδώ είμαστε να το επανεκτιμήσουμε. Κανένας δεν λέει ότι αυτό το πράγμα είναι θέσφατο. Αλλά σίγουρα η κατάσταση αυτή πρέπει να αντιμετωπιστεί. Κάναμε λοιπόν όλες αυτές τις διαδικασίες και βεβαίως συζητήσαμε το κτέλ. Το οποίο κτέλ είπε ότι εμείς δεν έχουμε κανένα πολιτικό πρόβλημα, αλλά θέλουμε στάση, ώστε να μπορούμε να σταματάμε εκεί νομίμως. Έτσι. Και βεβαίως πήραμε και την εισήγηση της Δημοτικής Αστυνομίας, η οποία αφήνουν τα πόδια για αυτό το πράγμα. Δεν χρειάζεται πρόβλημα με κυκλοφοριακή μελέτη. Το που θα είναι μια στάση με κυκλοφορία δεν χρειάζεται κυκλοφοριακή μελέτη. Και αν εκεί που τοποθετείτε τώρα και εκεί υπάρχει αυτό, γιατί το βλέπουμε και εμείς παρκάρουμε, όλοι μας κάνουμε λάθη και παρκάρουμε και κάποιες στιγμές. Και εκεί αν υπάρχει αυτό το κουμπούζιο πάλι και δημιουργηθούν προβλήματα, θα την αλλάξουμε πάλι στο μέλλον. Θα την πάμε, καλά είναι να την πάμε κάτω μετά. Την είσοδο. Ακούστε. Ναι, έχει διαλύσει όπως προτείνει ο κ. Χάρης, να πάμε στην είσοδο. Και γενικότερα τα λεωφορεία δεν έρχονται στα κέντρα των πλατειών. Ή τουλάχιστον τα κτέλ όπως σήμερα γίνονται περιμετρικά το χώρο. Αλλά εδώ δεν αντιμετωπίζουμε τέτοιο πρόβλημα. Υπάρχει αστική όμως στην κοινωνία. Συμφωνώ. Και το ταξί που θα πάνε από εκεί. Δεν είπαμε ότι δεν είναι Λοιπόν, άμα σταματάει κάτω τι θα κάνει, πώς θα πάνε τηλέφωνο, δεν έρχονται και ταξί. Μπορεί και με ταξί. Λοιπόν, μη συνδέουμε τις ιδιωτικές επιχειρήσεις με αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή το πρόβλημα υπάρχει. Πάμε λοιπόν σε συνένεση και σύνθεση με αυτούς που σας προανέφερα και με την εισήγηση της Δημοτικής Αστυνομίας να δούμε αν η λύση που προτείνουμε μπορεί να λειτουργήσει. Πριν από λίγα χρόνια, πριν από 2 χρόνια, δεν είχαμε 3, δεν είχαμε αυτή τη δυνατότητα. Διότι δεν υπήρχε αυτός ο κόμβος. Έπρεπε αναγκαστικά να αφήσουμε κάτω τα λεωφορεία και να τα ρίξουμε πάνω. Τώρα η απόσταση είναι 100 μέτρα. Δεν είναι μακριά αυτό από εκεί. Θα το εκτιμήσουμε και θα το ξαναδούμε. Γιατί δεν υπάρχει μια μελέτη χωροταξική από τη στιγμή που υπάρχει. Και αν θα γίνει το περιμετρικός δρόμος, ενδεχομένως να δούμε και άλλα δεδομένα. Δεν θέλω σε θέματα που αφορούν τις κοινότητες να αρνούνται οι πρόεδροι. Έχουμε εκ του νόμου το δικαίωμα να παίρνουμε το λόγο. Και πολλές φορές παριστάμεθα εδώ και δεν μας πέσουν για το τυπικό. Θέλει να πει τίποτα ο πρόεδρος ή δεν θέλει. Τότε τι ερχόμαστε, μετά λέμε δεν έρχονται οι πρόεδροι. Τι να έρθουν να κάνουμε. Ούτε για το τυπικό της ψήφου πολλές φορές δεν ερχόμαστε.
Όταν προτείνουμε να ληφθεί ένα μέτρο, σημαίνει ότι έχουμε κάνει μια μελέτη, έχουμε κάνει μια σχετική έρευνα. Είτε οθούμενοι από διαμαρτυρίες, είτε υποβολή προτάσεων, εγγράφων κτλ. Και μας βασανίζει αυτό το θέμα. Επειδή αυτό το κυκλοφοριακό συνδέεται και με την προηγούμενη δουλειά που έκανα γενικότερα, με απασχόλησε και το είδα και προσωπικά. Λοιπόν, βάλαμε τα κολονάκια φέτος, πέτυχαν, πήραμε συγχαρητήρια, περπατάμε και δεν φοβόμαστε να μας πατήσει κανένα αυτοκίνητο. Τα κολονάκια όμως δημιούργησαν άλλο πρόβλημα στην πλατεία. Το βρεκάρισμα αυτό που λέμε. Συνέβη να πιάσει φωτιά αυτοκίνητο το καλοκαίρι στην πλατεία και η πυροσβεστική δεν μπορούσε να περάσει προς τα πάνω γιατί ο άλλος είχε σταματήσει εκεί που έμαχνε τα κολονάκια να πάρει το καφέ απέναντι. Δεν μπορεί 7 η ώρα το πρωί να είναι η αστυνομία, ούτε η δημοτική, ούτε η κοινωνική αστυνομία να πάει από τις πηγές κτλ. Το αντιλαμβάνεστε. Σταμάτα κι άλλο το πρωί, κορνάριζε ο οδηγός του κτέλ, ξεσηκώνονταν από το ξενοδοχείο από την πλατεία. Καλά πρωί, πρωί κορνάρα και τα λοιπά. Έχουμε με την καμπάνα του προϊόντος, τα κατηγορεί τα λεωφορεία. Λοιπόν, έγινε ο κόμπος. Τα 100 μέτρα που είπε ο Δήμαρχος δεν είναι τραγικό, δηλαδή, αν θα κατέβεις εδώ και θα πας πιο πάνω και τα λοιπά. Ναι, θα ακούσει και το άλλο. Λέει, οι ταξιτζίδες κάνουμε και εμείς, γιατί κατέβαναν από εδώ και παίρνουν το ταξί. Λοιπόν, ποτέ ένα μέτρο δεν θα έχει την αποδοχή όλων. Αλλά εμείς θα κοιτάζαμε τους πολλούς. Έτσι, θα υπάρχουν διαμαρτυρίες, συνεξημερίες κλπ. Το γενικότερο καλό της κοινότητας. Για όλα τα θέματα, συμφωνώ που είπες ότι είναι αλληλένδετα, και ένα θα το δούμε όμως κυρία τηλεγράφου, αλλά και στα 4 θέματα ομόφωνα αποφάσισε η δημοτική κοινότητα. Και για τις θέσεις των ΑΜΕΑ, και για την υπόδοση, και για την πλατεία, και για το συντριβάνι που εκκρεμεί και από το 22. Να βγει κάθε θέμα χωριστά και να λαμβάνουμε την περιπτώση και να ψηφίζουμε. Ευχαριστώ. Να πω κάτι άλλο. Μπορώ να συνδράμω όσοι κοινωνικολόγοι για το κομμάτι αυτό λίγο πρόεδρε. Ήθελα να σου πω Να ρωτήσω, για ένα θέμα για το λεωφορείο της Κονταριώτισσας το 22 για αλλαγή στάθης, ο κύριος Δήμαρχος απάντησε ότι θα πρέπει να υπάρξει σύμφωνη γνώμη η άδεια της διεύθυνσης συγκοινωνιών. Εδώ δεν χρειάζεται άδεια της διεύθυνσης. Για το στάθι στην Κονταριώτισσα, Δήμαρχε, που είχαμε πει τότε ότι πρέπει να γίνει αλλαγή για την επικινδυνότητα και την ασφάλεια των μαθητών, μου απαντήσατε ότι χρειάζεται άδεια από τη διεύθυνση κοινωνιών. Εδώ δεν χρειάζεται. Είναι αστικό θέμα, δεν είναι υπεραστικό. Καμία σχέση. Δεν έχει καμία σχέση. Και είναι και ο δρόμος δεν είναι. Απαντάτε, ναι, δεν έχει καμία σχέση. Να προτείνω κάτι στην Ελλάδα. Πώς τοποθέτηση, πάρω το όπως θέλετε. Τοποθέτηση. Μια πρόταση. Κύριε Πρόεδρε, και εγώ δεν σας κρύβω ότι έκανα μια έρευνα αυτές τις μέρες. Αρκετούς να τους έχουμε εδώ, δεν σας κρύβω ότι διήστανται οι απόψεις. Και θετικές άκουσα και αρνητικές. Να το είπα και εγώ. Έτσι. Δεύτερον, είδα ότι η δικιά σας απόψη είναι το 22 να αναπατώνω. Όχι, για το συντριβάνι του 22. Εντάξει. Λοιπόν, ίσως, ναι. Όπως σας είπα, με μπερδέψαν λίγο τα πράγματα. Θεωρώ ότι ναι, 100 μέτρα δεν είναι 100 μέτρα, είναι κανένα 300 και μια άλλη χώρα μεγάλη. Και ένας ηλικιωμένος. Να το μετρήσω. Περίπου. Και ένας ηλικιωμένος θα έχει ένα θέμα, έτσι. Δεν λέμε, γιατί συνήθως τα λεωφορεία πάνε νέοι και κάποιοι μεγάλοι. Το ξέρουμε, έτσι. Οι άλλοι όλοι οδηγούν. Μπορεί να είναι και σωστό, μπορεί να είναι και λάθος, δεν ξέρω. Εγώ όμως, βλέποντας και αυτό το θέμα με τα κολονάκια, ναι, μεν έλειψε κάτι, δημιούργησε κάτι άλλο, όπως συμβαίνει πάντα, καλοπροαίρετο όταν δεν λέω όχι, έχω να προτείνω το εξής. Γιατί δεν κάνουμε μία κυκλοφορική μελέτη σωστή και ποια είναι η πρόταση δική μου. Από το κυκλικό μέσα στο πάρκινγκ να υπάρχει μόνο άνοδος και ο δρόμος εδώ στη ζωή να είναι κάθοδος μόνο. Και να μην χρειάζεται ούτε κολονάκια ούτε τίποτα. Μία διαγράμμιση στο πάρκινγκ δεν χάνεται καμία θέση. Ο δρόμος μπροστά από το γραφείο να παίρνει την φανάκι, έτσι. Εκεί να γίνει μια διαγράμμιση σωστή, να υπάρχει μια λωρίδα, να ανεβαίνει το λεωφορείο πανικά, το αυτοκίνητο, τα πάντα, να βγαίνει από την εκκλησία του πίσω πλέον, να κάνει το κυκλικό και να μόνο κατεβαίνει. Δεν είναι μονοδρομημένο. Νομίζω ότι είναι μεγάλη λύση στο πρόβλημα. Και δεν χάνουμε και θέσεις πάρκινγκ, έτσι. Το πολύ πολύ να χάσουμε και 3 θέσεις, δεν νομίζω παραπάνω. Είναι μια λύση την οποία. Βάζω και 10-15, αλλά δεν είναι πρόβλημα αυτό. Ναι, όμως θα φύγουν και τα κολονάκια, θα υπάρχει δίωδος καλύτερη, πιο όμορφο πράγμα. Ο κόσμος θα ανεβαίνει στην πλατεία. Τώρα λίγο δεν θα την κόψουν στην πλατεία. Η πλατεία πώς θα το κάνουμε στα χωριά, είναι πλατεία. Το ξέρουμε όλοι, έτσι. Έτσι, μη παραδοσιακά. Θεωρώ ότι λίγο θα τη δημιουργήσουμε να μας την αποκόψουν. Γνώμη λέω κι εγώ, έτσι. Δεν λέω ότι κανείς δεν ξέρει το κανονιστικό. Απλά ήθελα να την καταθέσω
ως συγκοινωνιολόγος. Αυτό που είπε ο κ. Κιάφας, χρειάζεται πληροφοριακή μελέτη. Εγώ θα προτείνω κάτι πολύ πιο συντηρητικό και πιο απλό. Όπως έρχεται το λεωφορείο μπροστά από το καταναλωτικό να κάνει στάση και να συνεχίσει το λεωφορείο να φύγει πίσω από το πάρτι και να φύγει πίσω από το καλό. Χωρίς να υπάρχει το πρόβλημα που να κάνει το roundabout και να υπάρχει κάποιο πρόβλημα λόγω σταθμισμένων οχημάτων. Νομίζω ότι αυτό, Πρόεδρε, πρέπει να το εξετάσεις και νομίζω πως θα γίνει η λύση. Το πρόβλημα ξεκινάει από τον κόμμα και προς τα πάνω. Ξαναλέω αυτό. Από εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Λέω ότι το λεωφορείο. Στην εκκλησία θα υπάρχει το πρόβλημα. Όχι, το λεωφορείο θα σταματήσει στην έξοδο της εκκλησίας, εκεί που έχουν τα. Καταλαβαίνετε τι λέω. Ναι, καταλαβαίνω. Και αφήνει τον κόσμο και φεύγει, συνεχίζει να φεύγει ανάμεσα στο αεροπλάνο και την εκκλησία. Έντος ο έξοδος από το λεωφορείο μέχρι αυτό. Δεν είναι καθόλου αν δεν επιτραπεί να σταθμεύονται. Αν υπάρχει το λεωφορείο, Τι μας άκουσε, άκουσε με που φτάνει το λεωφορείο. Δεν θα είχε αυτοκίνητα η Κώστα. Δεν θα είχε αυτοκίνητα. Δεν θα καλυφθεί. Ωραία, ας μην παρκάρουν 7 θέσεις, δεν πειράζει. Ας δώσουμε το λόγο στους υπόλοιπους συμβούλους και παρακαλώ κύριε. Όπως επίσης δεν είναι εύκολο για το λεωφορείο ή ένα άλλο μεγάλο όχημα να φύγει από εδώ, μέσα από το πάνω και να βγει στην πλατεία. Δηλαδή να κάνει το ανάστατο. Δυστυχώς είναι η μόνη επιλογή που έχουμε. Είναι έτσι τα πράγματα. Αν δούμε προς πάει και... Δεν θα κάνουμε 5 μέτρα. Δεν κάνουμε δηλαδή, εσύ έμενε καλά το είναι στο μην πάει. Το μην είναι. Λοιπόν, να δώσω το λόγο στην κυρία που το ζήτησε. Παρακαλώ. Θέλω να σας κάνω γνωστό ότι το πρόβλημα στην πλατεία και στο όλο το κεντρικό της Αγίου Νικολάου δημιουργείται μόνο γιατί παρκάρουν αυτοκίνητα. Αν δεν υπήρχαν παρκαρισμένα αυτοκίνητα, πουθενά δεν θα υπήρχε κανένα. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το θέμα. Είναι τις πάλιους. Ξαναλέω ακόμα μια φορά. Δεν το είπα ίσως εμφαντικά. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος μας έχει 2 δημοτικούς αστυνομικούς, στους οποίους επιτρέπεται να δουλεύουν στο τετράμινο μία φορά Σαββατοκύριακο, και η ελληνική αστυνομία έχει ένα περιπολικό στη διάθεση που ρυθμίζει κυκλοφορία για όλο το Δήμο Διολύθου. Εάν εσείς πιστεύετε ότι αυτός ο ελεγκτικός μηχανισμός μπορεί αύριο να πολλαπλασιαστεί άμεσα, ναι, συμφωνώ με τη Σοφία, αυτό είναι το πρόβλημα. Παρκάρουν μπροστά τον Άδωνη, παρκάρουν μπροστά στο Φιλότα, παρκάρουν μπροστά στα ταξί, παρκάρουν στην Εθνική Τράπεζα, αλλά δεν μπορεί κανένας να τα ξεπαρκάρει. Γιατί δεν υπάρχει ο ελεγκτικός μηχανισμός. Όχι γιατί δεν θέλουμε, γιατί δεν υπάρχει. Αυτά είναι. Να προσθεθούν. Κύριε Δήμαρχε, είναι συνολικό το πρόβλημα. Μέχρι να προσθεθούν λοιπόν και να έρθουν οι πολιτικοί αστυνόμοι, οι οποίοι εκτιμούμε ότι θα έρθουν μέσα στο 2025, και μέχρι η ελληνική αστυνομία να πάρει επιπλέον προσωπικό, το οποίο δεν είναι δικιά μου αρμοδιότητα να απαντήσω πότε θα το πάρει. Το πρόβλημα αυτό εδώ για πολλά χρόνια είναι υπαρκτό και το λιτόχωρο πλέον δέχεται πολύ μεγάλο όγκο επισκεπτών, οι οποίοι επιταχύνουν αυτές τις εξελίξεις και τις διαδικασίες. Δεν είναι το λιτόχωρο που ήταν πριν από 15 χρόνια. Αποδείχθηκε ότι με τα κολονάκια γλιτώσαμε την αστυνόμευση και λειτουργήσε το σύστημα. Αν εγώ πάω και βάλω σε όλη την πλατεία κολονάκια, τότε δεν ίσως και να μην μπορεί να στείλει το λεωφορείο. Γιατί τι κάνουν μια συνείδητη οδηγή, μπροστά από το κολονάκι θα πρέπει αυτοί. Παρκάριζαν στο πεζοδρόμιο, θα πάω μπροστά από τα κολονάκια. Γιατί ο Γερονίμος θέλει να πάει στην Εθνική Τράπεζα, γιατί θέλει να πάρει ένα ψωμί, γιατί θέλει να πάρει ένα καφέ. Όλα πρέπει να τα κάνουν. Οι ασυνείδητοι παρκάρουν και από πάνω. Αυτή τη στιγμή λοιπόν δεν μπορούμε να αστυνομεύσουμε αυτή τη διαδικασία. Αυτή είναι η απάντηση και είναι κατηγορηματική. Και εν πάση περιπτώσει δεν έχουμε πρέπει να δοκιμάσουμε ένα πρόβλημα. Δεν λειτουργήσε εδώ γιατί παίρνουμε μια ανάγκη τη απόφαση και τέλο. Δοκιμάστε όλες τις περιπτώσεις. Έτσι. Θα τις δοκιμάσουμε και στραφώ ένα χρόνο θα επανεκκινήσουμε. Για να μην είμαι
είναι άδικες στο πόσο το λόγο. Θα είμαι πολύ σύντομος, κυρία Πρόεδρε. Το έτοιμά μου αφορά εσάς προσωπικά με το θεσμικό ρόλο. Στη σημερινή ημερήσια υπάρχουν 4 θέματα που αφορούν στην ουσία το ίδιο θέμα και μια περιοχή από την κεντρική πλατεία μας μέχρι ούτε καν την έξω. Δηλαδή την πλατεία και την κεντρική μας λεωφόρο. Το ένα από τα 4 είναι αυτό που είναι εκτονών κάνει. Είναι θέση αμαία, να μας κοπούν τα πόδια και τα χέρια οργάνων να μπουν εκεί που είναι. Ακόμα όμως και αυτό το θέμα είναι υποθέμα του κεντρικού και είναι ένα θέμα στην ουσία. Και νομίζω ότι θα έπρεπε να τα συζητήσετε όλα μαζί, ας είναι κόρια στην ημερήσια. Για να δώσω ένα παράδειγμα πώς αυτά αλληλεπιδρούν. Θα ξυλωθεί το συντριβάνι. Δεν ψηλώνεται το συντριβάνι. Το τέξεις εσύ μόνο, Μα δεν θα γίνει χώρος πρασίνου με... Μα δεν θα γίνει τίποτα. Και άλλη φορά όταν παρουσιάζεις ένα θέμα είναι καλό να το διασταυρώνεις δημοσιογραφικά. Προσωπικά μπορεί να έχεις οποιαδήποτε άποψη θέλεις. Περίμενε λοιπόν να ακούσεις το θέμα, περίμενε να ακούσεις το θέμα, αλλά δεν χρειάζεται. Ζήτησα από μισό λεπτό να μιλήσω. Ωραία, συνοψίστε Εδώ μέσα έχω δεν παίρνει και σε άλλα ζητήματα και πρέπει να Δεν μπήκα σε άλλο θέμα. Δεν μπήκα σε άλλο θέμα. Αυτά που διάβασα. Δεν μου στείλε κανένα δήμαρχος παραπάνω ενημέρωση και την πέταξα τη γύρισα πίσω. Αν μη τι άλλο, αυτό που κάνουν είναι επιχείρηση. Δεν γίνεται να τη διαβάλλετε το μεσό που θέλετε. Όχι, τη διαβάζετε κύριε Δήμαρχε, αλλά τέλος πάντων δεν θα ασχοληθώ με τίποτα από όλα αυτά. Είναι 3 θέματα που είναι αλληλένδετα. Αν δεν ξέρω τι θα σου τρυπάνει, αλλά αλλάξει κάπως η περίμετρός του και γίνει με χαμηλό νύχιο όπως είναι ο κόμπος, μπορεί τα κυκλοφοριακά προβλήματα εκεί να απαλληλθούν. Εδώ τώρα συζητάμε για στάση του ΤΕΛ σε αυτό το θέμα, γιατί τώρα είναι αυτό το θέμα. Στο παρεπόμενο θέμα θα συζητήσετε χώρους προσδεκτότητες και με τους απέναντι. Γιατί δεν τα συζητάτε, αφού είναι και τα 3 στην ημερήσια, βάλετε κάτω να βρούμε κάτι καλό, να βρείτε κάτι καλό. Ωραία, τώρα όμως είμαι σε μια φάση, αφού τελειώσουμε το θέμα αυτό, θα προτάξω ένα άλλο θέμα για να αποδεσμεύσω τον συνάδελφο τον κύριο Καρά, ο οποίος περιμένει στοικά για το επόμενο, γιατί θέλω να τελειώσουμε με αυτό που μιλάμε. Οπότε, να περάσουμε στην ψηφοφορία, δεν υπάρχει κάτι άλλο που θέλει να κάνει τοποθέτηση. Ωραία. Άρα, περνάμε στην ψηφοφορία του θέματος, του 15ου θέματος. Λοιπόν, Καθούλη. Ναι. Κουριάτης. Ναι. Καλαϊτής. Ναι. Σαμαράς. Ναι. Ναι. Βασιαρίκας. Ναι. Πούλιος. Ναι. Τζόβας. Ναι. Λαπάτσης. Ναι. Καραλής. Ναι. Ζουζούρα. Ναι. Παρμάκης. Ναι. Λοχαρίτης. Ναι. Σπατάρης. Ναι. Κιάφας. Εμείς το λέμε παρόλο, γιατί όπως εσύ θα δεις τον διαπρόβο. Παρόλο. Τόκας. Παρόν. Καρέτης. Μούλας. Παρόν. Γκρίνης. Παρόν. Πατρίς. Παρόν. Βίκας. Παρόν. Όρακας. Παρόν. Πλέσιας. Γράφου. Αναβολή και προτακτική μελέτη. Κυκλοφοριακή. Κυκλοφοριακή είναι. Ναι, όχι, είναι πράγμα. Το ναι ή όχι παρόν δεν μπορώ να παρακαλώ. Για να βάλει κάτι. Είναι παρόν. Άλλη πρόταση έβαλε. Ποια είναι η πρόταση? Αναβολή. Πρέπει να ψηφιστεί και η πρόταση της αναβολής. Δεν να πάρει. Δεν μπορεί να πάει.